Βρισκόμαστε στα Κοκκινόγια στο καφενείο του Γιαννάκου και συναντήσαμε τον παλιό φίλο Χρήστο Σάμογλου. Συνήθως, κύριε Σάμογλου, οι μετανάστες από τη Γερμανία έρχονται το καλοκαίρι για διακοπές. Εσείς πώς βρίσκεστε αυτή τη στιγμή εδώ? Βρίσκομαι εδώ διότι άκουσα ότι θα γίνουν εκλογές και εγκαίρως έβγαλα ένα εισιτήριο να έρθω να ψηφίσω. Είναι μια υποχρέωση κοινωνική, υποχρεωτική. Για να συμμετέχουμε στα κοινά θα πρέπει να συμμετέχουμε με όποιον τρόπο μας δίνει η ευκαιρία. Και αυτό ήταν μια ευκαιρία να έρθω εδώ να ψηφίσω και να συναντήσω τους φίλους, συμφοριανούς, συμπατριώτες, οι οποίοι ίσως και αυτοί θα έρθουν ή θα ερχόταν ή ήρθαν από διάφορες πόλεις που είναι μετανάστες. Είτε εσωτερική μετανάστευση έχουν, είτε το εξωτερικό. Και επειδή είμαστε αρκετοί μετανάστες, εγώ συνιστώ σε όλους να έρχονται στο χωριό να ψηφίζουν και να συμβάλλουν και στα κοινά. Ευχαριστώ. Ήθελα να ρωτήσω πόσα χρόνια λείπεις από τα Κοκκινόγια? Λείπω γύρω στα 50 χρόνια από τα Κοκκινόγια, αλλά δεν τα ξέχασα. Έρχομαι από τότε που έγινα καλός Έλληνας, έρχομαι κάθε χρόνο στην Ελλάδα, κάνω τις διακοπές μου. Γιατί υπάρχει και κακός Έλληνας. Και γι' αυτό να πούμε, είμαι πάντα τακτικός σε τέτοιες εκδηλώσεις. Ναι, θα ήθελα να σε ρωτήσω αν ήθελες να αφήσεις ένα μήνυμα για τους κοκκινογιώτες. Εγώ αφήνω ένα μήνυμα και άφησα ένα μήνυμα. Χαιρετίζω όλους τους κοκκινογίτες, οι οποίοι είναι σε όλο τον κόσμο, από Αυστραλία, Αμερική και Ευρώπη. Χαιρετίζω και τους συμπατριώτες που κρατάνε εδώ στα Κοκκινόγια άμυνα, και όταν έρχομαι βρίσκω και έναν συμπατριώτη να παίξω κανένα τάβλι, κανένα χαρτί και ανταλλάζουμε να πούμε και μερικές γνώμες. Μπυρίμπα, ναι, βρήκα και μερικούς που ασχολούνται με την μπυρίμπα. Λοιπόν, μαζί μας βέβαια είναι και ο κύριος Δημήτρης Χριστόπουλος, ο οποίος ήρθε από την Ιταλία. Δεν ξέρω για ποιο σκοπό, Δημήτρη, είσαι εδώ. Για να δω το χωριό, Ναι. Να δω τους χωριανούς, τους υπερτιμώ. Για πιλότα ήρθε περισσότερο. Και περισσότερο για να παίξω πιλότο. Αλλά δεν ταιριάζουμε, δεν βρισκόμαστε τέσσερι για να... Λιγόστεψαμε. Φύγαν όλοι. Ωραία. Δεν μου λες, Γιώργο, δεν το ρώτησε γιατί ήρθε αυτός εδώ. Το είπες? Γιατί ήρθε? Δεν το είπε, αλλιώς Ανατόλη επενείται να το βρίσκει εκείνη. Θα το σβήσει. Το είπα πιο μπροστά, Δημήτρη Χρήστο. Το είπε πιο μπροστά. Εσύ, Χριστόδουλε, τι έγινε, πήγες, ψήφισες σήμερα? Ναι, ψήφισα. Ωραία. Τώρα πιστεύω να νιώθεις πιο ελαφρύς, έτσι? Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη δήλωση που κάνατε.